Πάμε να καλησπερίσουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον κύριο Κώστα Λάσκο, είναι υπεύθυνος ΓΕΜΗ, μέλος του ΔΟΣΟΥ του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα σας κύριε Λάσκο και καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας τηλεφωνικά. Καλησπέρα σας κυρία Κλιάτση, από την άλλη μεριά της γραμμής σας χαιρετώ και εγώ από τη σειρά μου. Να είστε καλά και ευχαριστούμε πάντα για τη φιλοξενία που μας δίδετε. Λοιπόν, εμείς σας ευχαριστούμε που αποδέχεστε κάθε φορά την πρόσκλησή μας και θα ήθελα να ξεκινήσω από την επιτυχία σας. Κατέγραψε μία επιτυχία το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης και έχουμε επαναπιστοποιήσεις ασφαλιστών. Όχι υπήρχε περίπτωση, αυτοί οι άνθρωποι είχαν μείνει στην κυριολεξία στον αέρα, κύριε Λάσκο. Κύριε Κλέση, κοιτάξτε, η επιτυχία λέει, συνήθως λέμε ότι έχει πολλούς πατεράδες, ενώ η αποτυχία, η ήττα, είναι ορφανή. Έτσι, η πραγματικότητα είναι αυτή, ότι το Επιμελητικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης κυρίως, για να μην πω εξ ολοκλήρου, έχει πετύχει αυτή η δυνατότητα. Τι σημαίνει αυτό δηλαδή? Σημαίνει ότι η ανανέωση των αδειών από τους αγαπημένους διαμεσολαβητές έπρεπε να κατευθούν μέχρι το πρώτο τρίμηνο του 2021. Οι ασφαλιστές, σύμφωνα με τον νόμο 4583 του 2018, οφείλουν να επαναπιστοποιούνται, δηλαδή να συμπληρώνουν κάποιες ώρες εκπαίδευσης. Αλλά στην περίοδο του COVID, ας πούμε, ή δεν βρήκαν κατάλληλες εταιρείες, ή έχουν αμελήσει, ή εν πάση περιπτώσει δεν μπορέσαν κάποιοι συνάδελφοί μας να πετύχουν να πάρουν αυτό το επιστοποιητικό. Με αποτέλεσμα να μην έχουν το δικαίωμα της ανανέωσης της άδειάς του επιμελητήριου. Δηλαδή, χάνουν τη δουλειά τους. Mm-hmm. Θα μου πούτε τώρα ότι κάποιοι από αυτούς φυσικά μπορούν να ξαναδώσουν εξετάσεις. Είναι σαν να λέμε τώρα ένα δικηγόρο που έχει την πιστοποίησή του, ας πούμε, του λένε ξαναγίνα στο σχολείο, ξαναδώσει εξετάσεις και ξαναγίνει πάλι δικηγόρος. Κύριε Λάσκο, επειδή δεν τον αντιλαμβάνονται κάποιοι αυτό που λέτε. Λοιπόν, δεν το αντιλαμβάνονται κάποιοι αυτό που λέτε ναι. Πρέπει λίγο να αναφέρετε πώς πιστοποιούνται, πώς γίνεσαι ασφαλιστικός διαμεσολαβητής. Δεν είναι πάω, περνάω κάποια σεμινάρια και παίρνω αυτό το δίπλωμα στα χέρια μου και μπορώ να ασκώ το συγκεκριμένο επάγγελμα. Εντάξει, εφόσον έχεις κάποια προσόντα, δηλαδή άδεια του απολυτήριου λυκείου, πιστοτικό περιμή πτωχεύσεως, δικαστικής απαγόρευσης, ότι δεν έχεις κηρυχθεί σε διαδικασία, ας πούμε, πτώχευσης και όλα αυτά, εφόσον τα έχεις όλα αυτά, δίνεις εξετάσεις στην Τράπεζα της Ελλάδος, δύσκολες εξετάσεις, γιατί αυτή είναι η υποπτική μας αρχή, και παίρνεις την πιστοποίηση. Αυτά όμως κατά καιρούς, για να μην κουράσουμε τώρα το ακροατήριο, αλλάζουν, τροποποιούνται, διαφοροποιούνται, αλλά εν πάση περιπτώσει το βασικό, η βασική πιστοποίηση είναι η Τράπεζα της Ελλάδος. Μετά κάθε χρόνο επαναπιστοποιείσαι με το νόμο 4583 του 2018 και πρέπει να συμπληρώνεις υποχρεωτικά κάποιες ώρες και περνάς πάλι από κάποιες διαδικασίες τεστ αξιολόγησης για να συνεχίσει να ασκήσει το επάγγελμα. Αυτό λοιπόν το πιστοποιητικό δεν το είχαν οι συνάδελφοι. Αυτός ο νόμος είναι ευρωπαϊκός νόμος, έτσι, και εμείς προσπαθήσαμε με την βοήθεια του Επιμελητηρίου φυσικά να κάνουμε ένα ερώτημα στο αντίστοιχο Υπουργείο και στον κύριο Ζαβό, τον Υπουργό, να μας δώσει το δικαίωμα να κάνει δηλαδή μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου προκειμένου να δοθεί μια παράταση ούτως ώστε να επαναπιστοποιηθούν έστω για το 2021 κάποιοι, τις οποίες επαναπιστοποιήσεις αυτές θα χρησιμοποιήσουν το 2020. Το επιμελητήριο εν προκειμένου δεν λειτουργήσε τιμωρητικά, δηλαδή για να καταλάβετε ότι παρόλο που είναι ένας δημόσιος οργανισμός, δεν είπαμε εντάξει δεν το έκανες, άρα λυπόμαστε πάρα πολύ, πρέπει να τηρήσουμε τον νόμο, διότι δεν είμαστε δικαστήριο. Εμείς ακόμα και ένας άνθρωπος, ένα άτομο, ένα μέλος μας, αν δεν μπορεί να ασκήσει το επάγγελμά του, πρέπει να δούμε αν μπορούμε να του δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Και αυτό κάναμε. Αυτή είναι η δική μας θέληση και αυτή είναι η δική μας πρόθεση. Έτσι λοιπόν ζητήσαμε, ξαναζητήσαμε, πολλές φορές ζητήσαμε, διότι η απάντηση από το Υπουργείο ήταν το Οικομισιόν, δεν μπορεί να επικαλεστεί το ότι έχουμε θέμα COVID, γιατί όλοι έχουν θέμα COVID, έτσι, και να μας δώσει για μια δεύτερη χρονιά το δικαίωμα της επανεπιστοποίησης. Εφόσον όμως
ακουμπήσαμε και παραμένουν σε ισχύ καταπήγοντα μέτρα λόγω της κατάστασης του κορονοϊού. Βρήκαμε λοιπόν το παράθυρο και πήραμε αυτή την παράταση και βεβαίως και αγαπητοί συνάδελφοι που ήταν ένθερμοι πιέσανε εμάς, δηλαδή εμένα στο ΓΕΜΗ και το επιμελητήριο του κ. Ζορμπίδη και τα λοιπά, να βρούμε τη δυνατότητα να δοθεί αυτή η παράταση. Και μάλιστα την ολοκληρώσαμε και όλα, όχι μόνο δόθηκε παράτηση, αλλά φτιάξαμε το δικαίωμα να δημιουργήσουμε, δηλαδή να δώσουμε πιστοποιητικά εμείς σαν επιμελητήριο μέσω κάποιων οργανισμών, ας πούμε, πιστοποιημένων. Δηλαδή μπορούν αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι όσοι θέλουν, να αποκτήσουν την επαναπιστοποίηση αυτή, γράφοντας, μπαίνοντας ήδη στο site του επιμελητηρίου και γράφοντας το αίτημα αυτό, μπορούν να επιστοποιηθούν από το δικό μας επιμελητήριο. Πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν όλο αυτό, η πρωτοβουλία που τελικά φέρατε σε πέρας και αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να επαναπιστοποιηθούν. Κύριε Λάσκο, να δούμε λίγο τι γίνεται με τα ανασφάλιστα αυτοκίνητα. Υπάρχουν, πόσα είναι αυτά και γιατί? Υπήρχε ένα διάστημα το οποίο τα ανασφάλιστα αυτοκίνητα από 400.000 φτάσανε στο 1 εκατομμύριο στο παρελθόν και καταφέραμε ιδιαίτερα στην περίοδο της οικονομικής κρίσης του 2010 και μετά τη δύσκολη αυτή δεκαετία, ο κόσμος δεν ασφάλιζε το αυτοκίνητο, παρόλο που είναι υποχρεωτική η ασφάλιση αυτή. Δημιουργήθηκε λοιπόν μια δυνατότητα προκειμένου να εντοπίσουμε αυτά τα ανασφάλιστα μέσω της ηλεκτρονικής διασταύρωσης. Και αυτό το έκανε η ΑΕΔΕ, η Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων, στη συνεργασία με τη Γενική Διεύθυνση Μεταφορών, του Υπουργείου Οικονομικών και του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών. Συνδυασμών πολλών Υπουργείων λοιπόν. Φτιάξαμε μια αρχή, μια data δεδομένων, όπου ανά πάσα στιγμή και κάθε ώρα και κάθε μέρα μπορούμε να ξέρουμε ποιο αυτοκίνητο ήταν ασφάλιστο. Mm-hmm. Έτσι λοιπόν, πριν 2-3 χρόνια ορίστηκε κάποια ημερομηνία και ξαναγίνει στο παρελθόν αυτό και εντοπίσαμε τα ανασφάλιστα όπου δόθηκαν τα αντίστοιχα πρόστιμα στα ανασφάλιστα οχήματα, μηχανές κτλ. Τι γίνεται τώρα? Στην περίοδο του κορονοϊού το πράγμα αυτό ξαναεπανήλθε στο προσκήνιο, διότι ο Έλληνας πολίτης θεώρησε ότι από τη στιγμή που το αυτοκίνητο εγώ το έχω κάτω στην πιλωτή και δεν το κοινώ λόγω των επανειλημμένων lockdown, εγώ δεν το κοινώ το αυτοκίνητό μου. Αυτό δεν σημαίνει ότι απαλλάσσεσαι την ευθύνη. Και δεν μιλάω μόνο για το θέμα του νόμου, μιλάω ότι το ανασφάλιστο όχημα είναι μια ορολογιακή βόβα, διότι ανά πάσα στιγμή κάποιος μπορεί να κάνει χρήση του αυτοκινήτου του για να πάει το παιδί του, ας πούμε, στο νοσοκομείο, θα πει το χρησιμοποιώ και το ασφαλίζω αύριο, μόλις δεν έχει χαλάσει ο κόσμος, θα προσέχω. Αυτό όμως μπορεί να προκαλέσει σωματική βλάβη, μπορεί να προκαλέσει ανικανότητα και απώλεια ζωής ενός ανθρώπου μας, ακόμα και υλικές ζημιές. Και βεβαίως ο καθένας δεν είναι σε θέση να ανταποκριθεί και να αποζημιώσει το ανέτιο όχημα. Άρα ο συνεπής πάλι αυτός θα την πληρώσει. Ακριβώς. Αν μπορεί να την πληρώσει. Σκεφτείτε όμως τι οδύνη θα υπάρχει στην οικογένεια και τι θρήνος στην οικογένεια η οποία, ας πούμε, θα χάσει μια ζωή ή θα δημιουργηθεί μια ανικανότητα. Η ευθύνη είναι τεράστια. Είναι πολιτισμός η ασφάλιση του αυτοκινήτου, η ευθύνη είναι τεράστια και θα έπρεπε να ξαναδημιουργηθεί η ανεξάρτητη αρχή αυτή, η ηλεκτρονική διασταύρωση των ανασφάλιστων αυτοκινήτων, γιατί φτάνουμε στο 1 εκατομμύριο πάλι ανασφάλιστα αυτοκινήτα, έχουμε ξεφύγει δηλαδή, ήδη καταγράφηκαν γύρω στα 600.000 επίσημα. Λοιπόν, αλλά πιστεύω ότι είμαστε πάνω από 1 εκατομμύριο. Φανταστείτε ότι τα αυτοκίνητα στη χώρα είναι κοντά στα 6,5 εκατομμύρια. Άμα μιλάμε για 600.000 ανασφάλιστα αυτοκίνητα, το νούμερο είναι πολύ μεγάλο, όπως καταλαβαίνετε, που κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Έτσι, άρα πρέπει να ξαναγίνει αυτή η διασταύρωση των ανασφάλιστων οχημάτων, προκειμένου να συνετιστεί ο κόσμος και να αντιληφθεί ότι το αυτοκίνητο, εάν δεν θέλει να το ασφαλίσει, πρέπει να καταθέσει την εγκύρωση του. Mm-hmm. Κύριε Λάσκο, επειδή μιλάμε για τα αυτοκίνητα, το κατά πόσο τα ασφαλίζουμε ή όχι, και επειδή έχουμε ξανακάνει την κουβέντα περί καιρικών φαινομένων, ακραία καιρικά φαινόμενα,
Είχαμε και το περιστατικό του Σαββάτου, ένας 26χρονος έχασε την ζωή του. Είχαμε έντονη βροχόπτωση, παρασύρθηκε από ρέμα. Μπορεί η ασφάλεια, η ασφάλιση να μας αποζημιώσει? Κοιτάξτε κάτι, τα καιρικά φαινόμενα πλέον έχουν μπει στο πετσί μας. Το 2018 είχαμε την υπόθεση του καταστροφή που έγινε στην Μάδρα Αττική, mm-hmm. το 2017, συγγνώμη. Το 2019 στη Χαλκιδική, που θρυνήσαμε πάλι θύματα. Έτσι. Πέρσι στην Κρήτη είχαμε δει ανάλογες εικόνες. Με τον Ιαννό που έγινε, εγώ ένα πράγμα θα σας πω. Μόνο από τον Ιαννό έχουν αποζημιωθεί 2.453 ζημιές. Από σύνολο 23.620 ζημιών. Πολύ μικρό. Καταλαβαίνετε το νούμερο. Λοιπόν, το ποσοστό των αποζημιωθέντων, των ασφαλισμένων μάλλον, περιουσιών είναι πάρα πολύ μικρό. Δεν έχει γίνει αυτό συνείδηση ακόμα στον Έλληνα. Θεωρεί ότι είναι κάτι το απλαισίαστο. Δεν σκοτώνει η θεομηνία, ο υδροστρόβιλος, τα φυσικά φαινόμενα, αλλά σκοτώνει η αμέλεια, κυρία Κλιάτση. Έτσι, η αμέλεια και αυτό καταστρέφει τις περιουσίες μας και τις ανθρώπινες ζωές. Με 10 ευρώ το μήνα, αν με ακούνε συνάδελφοι που θα με ακούνε σήμερα από την εκπομπή σας, θα λένε ότι και πολλά είπες, Λάσκο. Με 10 ευρώ το μήνα μπορεί κάποιος να κάνει μια προστασία. Πείτε τα να τα ακούσουμε και εμείς, κύριε Λάσκο, όχι μόνο οι συνάδελφοί σας, γιατί και εμείς δεν βάζουμε μυαλό. Για πείτε μας. Ναι. Με 10 ευρώ το μήνα μπορεί να προστατεύσει την περιοχή του, ένα σπίτι 100.000 περίπου αξίας, μπορεί να το προστατεύσει από τέτοια είδους φυγικά. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο, μπορεί να βάλει μέσα και κλοπές και άλλα προβλήματα και άλλους ασφαλιστικούς κινδύνους. Άρα λοιπόν η ευθύνη είναι δική μας και θα πρέπει να το κάνουμε και να μην περιμένουμε το κράτος όταν θα συμβεί αυτό να μας αποζημιώσει, που συνήθως δεν μας αποζημιώνει. Λοιπόν, παρόλη τη θέληση που υπάρχει, ας πούμε, γιατί τα αιτήματα είναι πολλά, το budget πάντα δεν φτάνει και ο τελικός αποδέκτης, δηλαδή αυτός που έχει πάει την καταστροφή, συνήθως απογοητεύεται από κάτι τέτοιο. Πρέπει να πάθουμε για να μάθουμε, δηλαδή, ως Έλληνες. Θα έλεγα ότι θα πρέπει να προλάβουμε, γιατί εμείς στην ασφάλιση αυτό διαφημίζουμε, αυτό λέμε, ότι πρέπει να ο προλαμβάνων είναι καλύτερα το θεραπεύον. Uh-huh. Έτσι. Κύριε Λάσκο, επειδή δώσατε περίπου ένα ποσό για αξία σπιτιού, θα ήθελα να πάμε μία βόλτα στις τράπεζες, γιατί όταν πας να πάρεις ένα δάνειο για να πάρεις ένα σπίτι, σου δίνουν και έναν ασφαλιστή με μία ασφάλεια δώρο. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις και πολλές φορές στο επιβάλλουν κιόλας. Αυτό ακριβώς που το λέτε, χαίρομαι που το ακούω από εσάς, κυρία Κλιάτση, μπράβο σας. Κοιτάξτε κάτι. Η ασφάλιση είναι επιλογή του πελάτη. Αυτό θέλουν να ξέρουν πολύ καλά οι τηλεθεατές σας, οι ακροατές σας μάλλον. Είναι επιλογή του πελάτη. Δηλαδή θα πρέπει, όπως επιλέγω τον γιατρό μου, όπως επιλέγω τον δικηγόρο μου, να επιλέγω και τον ασφαλιστή μου. Διότι ενώ τραπεζικός υπάλληλος μπορεί να είναι πιστοποιημένος και μπορεί να πουλάει την ασφάλιση, πλην όμως όταν τίθονται θέματα ότι ξέρεις κάτι, για να σου κάνω μια καλύτερη κάλυψη του δανείου σου, θα πρέπει να μου φέρεις το ασφαλιστήριο συμβόλαιό σου ή για να σου βγάλω ένα μπλοκ επιταγών, θα πρέπει να κάνεις μια ασφάλιση σε μένα, αυτό οπωσδήποτε είναι αθέμητος ανταγωνισμός και είναι αθέμητος ανταγωνισμός. Και λίγο εκβιασμός. Εκβιάζεις με αυτόν τον τρόπο, υφαρπάζεις το ασφαλιστήριο με αυτόν τον τρόπο. Αλλά αυτό δεν είναι το ζητούμενο κυρίως. Εγώ θα πάω στον καταναλωτή. Εγώ θα πω τον καταναλωτή το εξής. Πείτε μου, αγαπητέ καταναλωτή, γιατί σήμερα το πρωί ταλανιζόμασταν και παιδευόμασταν στο να δώσουμε για να προστατεύσουμε ένα πελάτη μας, ο οποίος, ας πούμε, είχε τρακάρει με ένα αυτοκίνητο αλλοδαπό και χρησιμοποιούμε τη διεθνή ασφάλιση σε αυτή την προκειμένη περίπτωση. Και πήραμε δεκάδες τηλέφωνα και πολλές ώρες στο ακουστικό προκειμένου να εξυπηρετήσουμε τον πελάτη. Πείτε μου, σας παρακαλώ, αυτό το ερώτημα το βάζω στους τραπεζικούς υπαλλήλους, με ποιον τρόπο τραπεζικός υπάλληλος εξυπηρετεί σε ένα τέτοιο περιστατικό. Δεν έχουν ιδέα.
δεν έχουν ιδέα με ποιον τρόπο θα κινηθούν και θα καταφέρουν να τελικώς να δώσουν αποτέλεσμα, γιατί αυτό πληρώνει ο πελάτης. Ο πελάτης πληρώνει υπηρεσία, δεν πληρώνει υποχρεωτική μόνο ασφάλιση, πληρώνει την υπηρεσία τη στιγμή που θα επέλθει το ασφαλιστικό γεγονός, ο κίνδυνος, να εξυπηρετηθεί και εν τέλει να αποζημιωθεί. Ή αν δεν αποζημιωθεί, να καταλάβει για τον λόγο που δεν αποζημιώθηκε. Άρα αυτός μπορούμε να πούμε όχι. Όταν πάμε, μπορούμε να πούμε όχι στην τράπεζα όταν πάμε να πάρουμε ένα δάνειο ή όπως είπατε όταν θελήσουμε να πάμε να βγάλουμε ένα μπλοκ επιταγών. Δηλαδή εγώ έρχομαι ως πελάτης επί τούτου, δεν θα ήθελα και κάτι ακόμη. Ακριβώς. Υπάρχει εγκύκλιος και οδηγία που έχει δοθεί το 2013 από την Τράπεζα της Ελλάδος σε όλα τα τραπεζικά ιδρύματα, που τους υποχρεώνει ότι αν ο πελάτης πει ότι έχω το δικό μου ασφαλιστή, πρέπει αμέσως να σταματήσουν κάθε διαδικασία πώλησης. Mm-hmm. Κύριε Λάσκο, η ασφάλιση μπορεί να υπολογιστεί σαν έξοδο στο φορολογικό μας εισόδημα? Πολύ ωραία ερώτηση, κυρία Κλιάτση. Αυτό στην Ελλάδα, ενώ παλιότερα το είχαμε το δικαίωμα... Μπαίνει στα έξοδά μας. Ναι, δεν το βάζουμε τώρα στα έξοδά μας, δηλαδή εκτός από κάποιες επιχειρήσεις που μπορούν να το βάλουν. Δεν μπαίνει, ενώ στο παρελθόν υπήρχε δυνατότητα, ειδικά στο κομμάτι υγείας, να το συμπεριλάβει κάποιος στο εισόδημά του και να εκπίπτει από το εισόδημά του. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Στις άλλες χώρες γίνεται στην Ευρώπη. Νομίζω ότι είμαστε μοναδική χώρα που το έχουμε. Λοιπόν, λόγω των καταστάσεων πάλι θα πω του 2010 και της οικονομικής κρίσης που έχουμε επέλθει. Νομίζω όμως ότι η πολιτεία θα εισπράξει πάρα πολλά χρήματα από τους καταναλωτές, από τους πελάτες, τους πολίτες, δίνοντάς τους δυνατότητα να ασφαλιστούν και να εκπίπτει αυτό το ασφάλιστρο, το ποσό, να αποτιφορολογείται τους εισόδημα. Θα είναι σημαντικό κίνητρο και για τις ασφαλιστικές εταιρείες και για το δικό μας τζίρο, γιατί κάνουμε και εμείς βιοποριστικό επάγγελμα, έτσι. Λοιπόν, και θα δοθεί και μεγάλα έσοδα στο κράτος. Και εν συνεχεία και για το κράτος, κύριε Λάσκο, γιατί χτύπα ξύλο. Αν μου συμβεί οτιδήποτε και έχω την ασφάλισή μου, την ασφάλειά μου η οποία με καλύπτει, δεν θα ανατρέξω στο κράτος να κλαφτώ για να πάρω χρήματα. Θα έχω την ασφάλειά μου, θα έχω κάνει τον υπολογισμό μου και θα ξέρω και τι θα πάρω. Οπότε εν συνεχεία και το κράτος γλιτώνει, όχι μόνο εμείς. Να σας πω ένα πράγμα τώρα, επειδή πήγε καλά το κομμάτι υγείας, δηλαδή έχω βλέπω ο κόσμος πηγαίνοντας, μην μπορώντας να κάνει τις άλλες περιπτώσεις του στα νοσηλευτικά ιδρύματα, γνώρισε τις κλινικές προκειμένου να αποκαταστήσει την υγεία του. Και εκεί διαπίστωσε πόσο ακριβά κοστίζει αυτό το πράγμα. Και εκεί ένιωσε και πόσο ότι αυτή την ανάγκη του θα πρέπει να την καλύψει με έναν τρόπο που αξίζει, δηλαδή αξίζει η ζωή του, αξίζει η υγεία του, αξίζει να δώσει κάποια χρήματα προκειμένου του να έχει μια ποιότητα ζωής μέσα από την ασφάλιση υγείας. Και αυτό όμως θα πρέπει να δοθεί σαν ένα κίνητρο, γιατί και το κράτος, όπως είπατε, πάρα πολύ καλά γλιτώνει χρήματα, αλλά και από την άλλη θα αυξηθεί ο τζίρος στα συγκεκριμένα προγράμματα και έτσι θα υποφεληθεί το ίδιο το κράτος τελικά. Και ο πελάτης και ο καταναλωτής. Λοιπόν, κύριε Λάσκο, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Έχουν πάντα ενδιαφέρον αυτά πολύ που καλά. Μας να δώσουμε, λέτε. Να πούμε καλή επιτυχία στους μαθητές που σήμερα είναι η μέρα τους. Έτσι. Και ότι αυτή η δοκιμασία που έχουν μέσα από τις μοναδικές εξετάσεις δεν είναι η μοναδική φυσικά στη ζωή τους, και η επιτυχία και η ευτυχία δεν εξαρτάται από αυτό. Πραγματικά, απλά σε αυτή την ηλικία δεν το αντιλαμβάνονται. Μπορούμε να μιλήσουμε εμείς για αυτά τα παιδιά που έχουμε περάσει από αυτές τις καταστάσεις και θα το καταλάβουν αύριο μεθαύριο. Δεν τελειώνει η ζωή με τις πανελλαδικές εξετάσεις. Αντιθέτως, αρχίζει αμέσως μετά και δεν χάθηκε ο κόσμος. Όλα τα παιδιά θα βρουν τον δρόμο τους, αρκεί να έχουν υγεία. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Λάσκο, για τα όσα είπαμε. Να είστε καλά.